Αγαπημένοι φίλοι, αναγνώστες και συνάδελφοι, υπάρχουν τόποι που δεν υπάρχουν στον χάρτη και υπάρχουν μνήμες που δεν επιτρέπεται να υποθούν. Στο νέο μου μυθιστόρημα, «Το κλειδί και το χιόνι», ένα έργο που γράφω αυτόν τον καιρό και το ανεβάζω στις συνέχειες στον τοίχο μου στο Facebook και το οποίο δεν έχω ακόμη ολοκληρώσει, μια γυναίκα φτάνει σε ένα ορεινό χωριό της Αρκαδίας. Μια βιβλιοθηκονόμος, η Άννα. Μια γυναίκα που πιστεύει στη γνώση, στις λέξεις, στη δύναμη της καταγραφής. Μόνο που εκεί, στη βιβλιοθήκη όπου μετακινείται, τα βιβλία δεν διαβάζονται. Θυμούνται. Διαβάζουμε συγκεκριμένα στο έργο. Η βιβλιοθήκη δεν ήταν στοιχειωμένη. Ήταν φυλακή. Και εκείνη δεν ήταν φύλακας. Ήταν το κλειδί. Τι συμβαίνει όμως σε μια κοινωνία όταν όλοι αποφασίζουν να σωπάσουν, όπως η κοινωνία του μικρού χωριού της Αρκαδίας? Ποιος αναλαμβάνει το βάρος της αλήθειας και κυρίως ποιος πληρώνει το τίμημα? Σε έναν κόσμο που η λύθη γίνεται εργαλείο επιβίωσης, η μνήμη μετατρέπεται σε κατάρα. Η ηρωίδα μου, η Άννα, πριν δολοφονηθεί μέσα στη βιβλιοθήκη, ανακαλύπτει πως η βιβλιοθήκη λειτουργεί σαν συλλογική συνείδηση. Ό,τι δεν αντέχει η κοινότητα του χωριού, το μεταφέρει σε εκείνη. Ό,τι δεν λέγεται, γράφεται. Και ό,τι δεν τιμωρείται εδώ και χρόνια, καταγράφεται. Και τότε γεννιέται το ερώτημα. Είναι πιο επικίνδυνο να θυμάσαι ή να ξεχνάς? Το βιβλίο που γράφω δεν μιλάει για φαντάσματα. Μιλάει για κοινωνίες που αποφασίζουν να μην μιλούν. Για εγκλήματα που δεν λύθηκαν ποτέ. Για σιωπές που βαραίνουν περισσότερο από τις λέξεις. Μιλάει για τη σύγχρονη πραγματικότητα. Σε μια εποχή όπου η αλήθεια σχετικοποιείται, η ευθύνη διαχέεται και η μνήμη αντικαθίσταται από την ταχύτητα της πληροφορίας. Ποιος θα σταθεί λοιπόν να πει με θάρρος «Δεν μιλήσαμε, κανείς μας δεν μίλησε και έτσι συμφωνήσαμε»? Η βιβλιοθήκη στο μυθιστόρημα «Το κλειδί και το χιόνι» είναι ένας καθρέφτης της κοινωνίας μας. Ένας τόπος όπου η ενοχή δεν εξαφανίζεται, απλώς μεταφέρεται. Και η Άννα, η βιβλιοθηκονόμος, είναι το πρόσωπο κάθε ανθρώπου που αναλαμβάνει να κουβαλήσει το βάρος όλων. Τώρα, γιατί επέλεξα αυτόν τον τίτλο? Το κλειδί και το χιόνι. Γιατί χιόνι? Γιατί, αγαπητοί αναγνώστες, το χιόνι σκεπάζει. Εξομαλύνει. Κάνει τα πάντα να φαίνονται αθώα. Αλλά πιο κάτω το έδαφος παραμένει το ίδιο. Μήπως έτσι δεν λειτουργεί και η κοινωνική λύθη? Μήπως έτσι δεν καλύπτουμε συλλογικά τις ρογμές μας? Και γιατί κλειδί? Το κλειδί δεν ανοίγει πόρτες στο έργο μου, ανοίγει συνειδήσεις. Αλλά τι συμβαίνει όταν το κλειδί δεν σου ανήκει και όταν εσύ είσαι το εργαλείο, γίνεσαι εσύ ένα εργαλείο για να σε χρησιμοποιήσουν? Διαβάζουμε και πάλι στο έργο. Αν θυμούνται όλοι, πεθαίνουν όλοι. Αν θυμάται ένας, αντέχεται. Επομένως, είναι λύτρωση η θυσία
του ενός, ή απλώς μια πιο εκλεπτισμένη μορφή βίας? Στο βιβλίο ακόμα και ο έρωτας δεν είναι αθώος. Δεν είναι παρηγοριά, είναι μέθοδος. Πόσες φορές άραγε δεν χρησιμοποιούμε την επιθυμία για να αποφύγουμε την αλήθεια? Πόσες φορές η ανάγκη μας για σύνδεση δεν καλύπτει στην πραγματικότητα μια βαθύτερη ανοχή? Το έργο, όπως είπα και στην αρχή, δεν το έχω ακόμα ολοκληρώσει και το τέλος του παραμένει φυσικά ανοιχτό. Αλλά ανοιχτό είναι και ένα ερώτημα. Αν βρισκόσασταν εσείς σε εκείνο το χωριό, το μικρό χωριό της Αρκαδίας, και είχατε διοριστεί ή μετακινηθεί εκεί ως βιβλιοθηκονόμοι, θα θέλατε να θυμάστε ή θα προτιμούσατε να αναλάβει κάποιος άλλος την ευθύνη για εσάς? Αγαπημένοι μου αναγνώστες, φίλοι, συνάδελφοι, στο κλειδί και το χιόνι, σε αυτό το μυθιστόρημα που γράφω, γίνεται αναφορά στη δολοφονία μιας βιβλιοθηκονόμου εντός μιας μικρής δημοτικής βιβλιοθήκης. Μήπως όμως η πιο επικίνδυνη βιβλιοθήκη είναι αυτή που κουβαλάμε μέσα μας? Και σας προειδοποιώ, πολύ ευγενικά και διακριτικά, ό,τι ανοίγει δεν κλείνει πάντα. Η συλλογική ενοχή και η εγκληματολογία στη λογοτεχνία δεν είναι απλώς θεωρητικά εργαλεία. Είναι βαθιά υπαρξιακά πεδία και στο έργο λειτουργούν οργανικά, όχι διακοσμητικά. Η συλλογική ενοχή είναι η ιδέα ότι μια ομάδα ανθρώπων φέρει ηθική ευθύνη για πράξεις που δεν διέπραξε απαραίτητα ατομικά, αλλά ανέχθηκε, συγκάλυψε ή αποσιώπησε. Δεν είναι νομική έννοια, είναι ηθική και κοινωνιολογική έννοια. Δεν αφορά το ποιος το έκανε, αφορά το ποιος ήξερε, ποιος σιώπησε, ποιος ωφελήθηκε, ποιος επέλεξε να μην δει. Στο μυθιστόρημα αυτό εκφράζεται, θα έλεγα, ιδανικά με την φράση «Δεν μιλήσαμε, κανείς μας δεν μίλησε και έτσι συμφωνήσαμε». Αυτός είναι και ο πυρήνας της συλλογικής συνενοχής. Λογοτεχνικά παραδείγματα συλλογικής ενοχής βρίσκουμε και σε κάποια άλλα σπουδαία έργα της παγκόσμιας λογοτεχνίας, ας πούμε στο «Έγκλημα και τιμωρία» του Φιοντόρ Ντοστογιεύσκη. Εκεί η ατομική ενοχή, αλλά και το κοινωνικό περιβάλλον ενισχύει και παράγει το έγκλημα. Στον Άρχοντα των Μυγών του Ίλιαμ Γκόλντινγκ, η ομάδα στο μυθιστόρημα αυτό παράγει βία. Κανείς δεν είναι ο ένοχος. Πολύ απλά γιατί όλοι είναι συνένοχοι. Στην Πανούκλα του Αλμπέρ Καμί, η σιωπή και η αδράνεια απέναντι στο κακό είναι μορφή συνενοχής. Η εγκληματολογία είναι μια επιστημονική μελέτη. Τι μελετά? Το έγκλημα, τον δράστη, το θύμα, το κοινωνικό πλαίσιο. Όταν όμως περνά στη λογοτεχνία, μετατρέπεται σε υπαρξιακό εργαλείο. Δεν ρωτά απλώς ποιος το έκανε, ρωτά γιατί έγινε δυνατό, ποιος το επέτρεψε, ποια κοινωνική δομή το γέννησε. Στο έργο, η βιβλιοθήκη λειτουργεί σαν αρχείο εγκλήματος, σαν μηχανισμός απόκρυψης, σαν συλλογικό ασυνείδητο.
Αυτό θυμίζει και την έννοια του institutional memory, δηλαδή τη μνήμη που διατηρούν οι θεσμοί ακόμα και όταν οι άνθρωποι αλλάζουν. Επομένως, στο τελευταίο αυτό μυθιστόρημα που γράφω, το κλειδί και το χιόνι, δεν παρουσιάζω απλώς ένα έγκλημα, παρουσιάζω έναν μηχανισμό διαχείρισης της ενοχής. Η βιβλιοθήκη δεν τιμωρεί, δεν αποκαλύπτει, δεν καταστρέφει, μεταφέρει. Και αυτό είναι εξαιρετικά σύγχρονο. Για σκεφτείτε, σε κοινωνικό επίπεδο, τα σκάνδαλα ξεχνιούνται, οι ευθύνες διαχέονται, οι μνήμες αρχιοθετούνται. Η κοινωνία όμως συνεχίζει. Αλλά το βάρος δεν εξαφανίζεται, μεταφέρεται αλλού. Στο βιβλίο μεταφέρεται σε ένα πρόσωπο, στη βιβλιοθηκονόμο. Ας το πάμε και ένα βήμα παραπέρα. Η βιβλιοθήκη λειτουργεί όπως το τραύμα. Το τραύμα δεν εξαφανίζεται, δεν θεραπεύεται με λύθη, μεταφέρεται από γενιά σε γενιά. Αυτό συνδέεται και με τη θεωρία της διαγενειακής μνήμης. Στο έργο, η κοινότητα επιβιώνει επειδή ένα άτομο κουβαλά την ευθύνη. Είναι λύτρωση όμως αυτή η συνθήκη ή μήπως είναι εκμετάλλευση? Από την άλλη, ας δούμε λίγο και το πολιτικό υπόστρωμα που μπορεί να κρύβεται. Όταν μια κοινωνία συγκαλύπτει, όταν μια κοινότητα προστατεύει τη σιωπή της και όταν το καλό του συνόλου υπερισχύει της αντικειμενικής αλήθειας, ποιος πληρώνει άραγε? Το ίδιο το άτομο. Αυτό είναι θεμελιώδες ερώτημα σε κάθε σύγχρονη δημοκρατία. Το κλειδί και το χιόνι δεν θέλω να μιλήσει για φαντάσματα. Θέλω να μιλήσει για κοινωνίες που αποφασίζουν να σιωπάσουν και για το τίμημα αυτής της σιωπής. Η εγκληματολογία μας διδάσκει πως κάθε έγκλημα έχει δράστη. Η λογοτεχνία μας διδάσκει πως κάθε έγκλημα έχει και κοινό. Να είστε καλά.